Παναντόλ, Πονστάν, Ζιρτέκ, Λεξοτάν, Λαμοξίλ, Μεζουλίτ, Βολταρέν, Μπουσκοπάν, Κομτρέξ, Πρεζολόν, Ασπιρίν, Ρελακτόν, Σανοσπίρ. Παιδιά, κανένα φάρμακο δεν θεραπεύει. Κανένα φάρμακο δεν θεραπεύει. Τότε γιατί βγάζουμε τα φάρμακα? Για να μπορούμε λοιπόν να ζούμε σαν ζόμπι, να μην πεθαίνουμε, να πηγαίνουμε στις καφετέριες και να κουβεντιάζουμε ποιο είναι καλύτερο, το Viagra ή το Cialis. Παιδιά, μόνο οι βιταμίνες αναζωογονούν τον οργανισμό. Σήμερα λοιπόν όλος ο κόσμος είναι στα κρεβάτια. Έχει πέσει από τον ιό του κοινού κρυολογήματος. Ποιος σκοτώνει τους ιούς? Η φυτική φόρμουλα C της Dr. Φόρμουλας. Η φυτική φόρμουλα C που βγαίνει από το κάμου κάμου, από το ασερόλα και την πιπερίνη, είναι μέσα σε μία κάψου. Εδώ. Άμα το δείτε, είναι φυτικό. Φυτικό. Μπορώ δηλαδή εύκολα εγώ να το διαλύσω. Φυτικό. Αυτή λοιπόν η φυτική φόρμουλα C έρχεται στο μυελό των οστών και παράγει ερυθρά αιμοσφαίρια, λευκά αιμοσφαίρια, λεμφοκύτταρα. Ποιος θα κάνει αυτά? Το ντεπών, η ασπιρίνη που σου καταστρέφει τα νεφρά και τα έντερα. Δεν σου πω ότι δεν χρειάζονται, όταν έχεις ένα πυρετό 42, να πάρεις μια ασπιρίνη. Φυτική φόρμουλα C, κυρίες και κύριοι. Και αν τυχόν νιώθετε μία κακοδιαθεσία, το πρωί στις 8 θα πάρετε 5. 1, 2, 3, 4, 5. Κάθε 2 ώρες θα παίρνεις άλλη μία φυτική φόρμουλα C της Dr. Φόρμουλας και θα σου πω εγώ αν ξαναμπούνε μέσα στο αίμα σου ιοί, μικρόβια ή οτιδήποτε. Μόνο η φυτική φόρμουλα C. Πάει αυτό. Εντάξει, ωραία. Όλος ο κόσμος πάσχει από καταστροφή του κολαγόνου. Όλος ο κόσμος πίνει ένα κατεστραμμένο κολαγόνο, το οποίο πώς βγαίνει? Ρίχνουνε μέσα σε τσουκάλια, πόδια από γουρούνια, πόδια από γελάδες, οτιδήποτε, τα βράζουν, ρίχνουν χημικά το ένα και κάνουν ένα αλλοιωμένο κολαγόνο. Το κολαγόνο, κυρίες και κύριοι, φτιάχνεται μόνο με τη φυτική φόρμουλα C. Κολαγόνο των αρθρώσεων, κολαγόνο των οστών, κολαγόνο του δέρματος. Και όποιος θέλει κολαγόνο θα πάρει το βιοκολαγόνο της Life Extension, να το εδώ το έχω, εδώ μέσα, το οποίο είναι κολαγόνο, το οποίο βγαίνει από το στήθος του κοτόπουλου, διότι το κολαγόνο του κοτόπουλου στο στήθος με του ανθρώπου είναι το ίδιο. Οι Αμερικάνοι λοιπόν, διότι αυτό είναι αμερικάνικο, Life Extension, αμερικάνικο. Παίρνουν το αμερικάνικο κολαγόνο, το βάζουν σε αυτή τη μικρή κάψουλα και όταν το πάρεις εσύ, σταματάει να επιτίθεται το ανοσοποιητικό σου σύστημα στους χόνδρους. Δεν σε θεραπεύει την ίδια μέρα. Για να φτιάξεις καινούριο χόνδρο, πρέπει να περάσει τουλάχιστον 1 χρόνο. Ένας χρόνος. Όταν ο χόνδρος καταστρέφεται από φλεγμονές, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να σταματήσεις την φλεγμονή. Και το βιοκολογόνο της Life Extension σταματάει τη φλεγμονή, διότι πηγαίνει μέσα στο αίμα, το αίμα λοιπόν έχει μηνύματα του ανοσοποιητικού και του λέει φίλε μην επιτίθεσαι στα ράκι του κολαγόνου. Όταν καταστρέφεται το κολαγόνο στα γόνατα δημιουργούνται ράκι, βρωμιές, ράκι. Και το ανοσοποιητικό σύστημα κοιτάει να τα φάει και βρίσκεται σε μια υπερλειτουργία. Το βιοκολαγόνο της Life Extension σταματάει την επίθεση του ανοσοποιητικού εναντίον του ιδίου
του οργάνου του χόνδρου και έτσι λοιπόν έχουμε μπαμ και κάτω, μπαμ και κάτω, μπαμ και κάτω, μεγάλη ανακούφιση από την αρθρίτιδα. Παίρνεις μετά την φόρμουλα των γονάτων που έχει μέσα και βιοκολαγόνο, έχει μέσα και MSM που σταματάει τις φλεγμονές, έχει μέσα και την χονδροϊτίνη που χτίζει το χόνδρο, αλλά πρέπει πρώτα να σταματήσει η φλεγμονή. Το σπουδαιότερο είναι να σταματήσει η φωτιά. Όταν λοιπόν έχεις ένα δάσος και δεν σβήσεις τη φωτιά, θα κοιτάξεις πώς θα φυτέψεις δέντρα. Βρε λεβέντη μου, πρέπει πρώτα να σβήσεις τη φωτιά σε ένα δάσος και μετά θα το φυτέψεις. Για να σβήσεις τη φωτιά σε ένα δάσος, για να σβήσεις τη φωτιά σε μία αρθρίτιδα, θέλεις το βιοκολαγόνο της Life Extension και καπάκι θα παίρνεις τη φόρμουλα των γονάτων που έχει και το MSM που και αυτό σβήνει τις φλεγμονές και μετά και εφόσον σβήσεις τη φλεγμονή, δίνεις την χονδροϊτίνη για να φτιάξει χόνδρο, δίνεις τη γλυκοζαμίνη για να φτιάξει χόνδρο με νερό, ελαστικό, ναι, και βάζεις και έναν χόνδρο από καρχαρία για να εμπλουτίσεις το αρθρικό υγρό. Ανδρέας Φικιώρης έφερε τις φόρμουλες. Οι φόρμουλες σώζουν τα όργανα και το κυριότερο όργανο, παιδιά, ποιο είναι το κυριότερο όργανο? Μου λέει η άλλη το γεννητικό. Ρε, άστο αυτό. Το σπουδαιότερο όργανο είναι τα γόνατα. Τα γόνατα. Όλοι οι Έλληνες πάσχουν από αρθρίτιδες και όλοι οι ορθοπαιδικοί χειρουργούν γόνατα. Το χειρουργείο είναι η τελευταία λύση. Γιατί? Διότι καταστρέφει μύες, συνδέσμους και η αναπλήρωση είναι δύσκολη και κυρίως όταν είσαι 70-75 χρονών. Όλοι οι Έλληνες θα παίρνουν την φόρμουλα των γονάτων και εάν τυχόν έχουν λίγο μεγαλύτερο πρόβλημα, η φόρμουλα των γονάτων είναι της Dr. Φόρμουλας. Το ξέρετε. Πάει αυτό. Εάν θέλετε όμως μια μεγαλύτερη ενίσχυση, θα πάρετε μόνο το κολαγόνο της Life Extension. Αυτό λέγεται βιοκολαγόνο, το παράγει η αμερικάνικη εταιρεία Life Extension και κάνει θαύματα στα γόνατα και στο δέρμα. Παιδιά, από τη στιγμή που παίρνω το βιοκολαγόνο, ένα δέρμα. Είχα εδώ ένα λυρί. Κλάκλο, γιατί είμαι και σκατόγερος 67 χρονών. Και με το βιοκολαγόνο τέρμα το λυρί. Με βλέπουνε και τα χάνουνε. Εγώ λοιπόν, παιδιά, είμαι ένα ωραίο δώρο σε ωραίο αμπαλάζ. Το δέρμα μου δεν παίζεται. Πάει αυτό. Φάγαμε, ήπιαμε, ξεσκιστήκαμε, έχουμε πάρει τα κιλά μας, έχει βαρύνει το σηκώτη και έχει βαρύνει το νευρικό σύστημα και σουρνόμαστε. Κατάθλιψη, δώσε και με ένα μπάρμπα. Επαναρχόμαστε λοιπόν να θεραπεύσουμε την παχυσαρκία. Η παχυσαρκία δεν θεραπεύεται με το να πιω εγώ ένα καφέ και να κατουρίσω υγρά. Όχι. Η παχυσαρκία θεραπεύεται όταν καταφέρνουμε αυτό το φαγητό που τρώμε να το καταναλώνουμε. Και το καταναλώνουμε μόνο όταν παίρνουμε τον λινελαϊκό οξύ, το οποίο μπορεί και βοηθάει το φαγητό να πηγαίνει να καίγεται στα κύτταρα, όχι να αποταμιεύεται. Λοιπόν, ξαναεπανερχόμαστε στο φυσιολογικό πρόγραμμα, διότι οι γιορτές μας βγάζουνε. Όταν λοιπόν πας σε ένα σπίτι και θέλουν να σε ευχαριστήσουνε, βγάζουνε το ένα καλούδι μετά το άλλο. Αυτό δεν μπορεί να το αρνηθείς. Έρχεται λοιπόν σήμερα είναι του Αγιανιού, τελευταία μέρα και μπαίνουμε στο πρόγραμμα. Όσοι θέλετε να απαλλαγείτε από την παχυσαρκία, δεν υπάρχει άλλη μέθοδος από τη μέθοδο
η οποία ενεργοποιεί τα καλά ένζημα. Όλες οι μεταβολικές διεργασίες του οργανισμού γίνονται με ένζημα. Και για να τα καταλάβετε, σας φέρνω το εξής παράδειγμα. Πρώτα δεν θα κάνετε δίαιτα. No. Το σπουδαιότερο πράγμα για να μπορέσουμε λοιπόν να ελέγξουμε τον εγκέφαλό μας είναι ένας καλός ύπνος. Όταν δεν κοιμάστε καλά, έχετε νεύρα, θέλετε να φάτε γλυκά και άμυλα. Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τον ύπνο, πώς μπορούμε? Ρωτάω πώς. Με λεξοτανίλ, με τι? Με το χυλικό μαγνήσιο. Το χυλικό μαγνήσιο λοιπόν χαλαρώνει το βράδυ στις 9 η ώρα τους ανθρώπους. Το νευρικό σύστημα, το μυϊκό σύστημα και κοιμάσαι σε βαθιά επίπεδα. Πάει αυτό. Ξυπνάς το πρωί. Τι θα φας το πρωί? Τυρόπιτα, ζαμπονοτυρόπιτα, τόστ? Όχι. Θα φας λοιπόν ζωντανή τροφή που την παράγει η φύση. Να το, τους έχω εδώ. Ξηρούς καρπούς ματσούκα και φρούτα. Και καπάκι παίρνεις την ισχυρή φόρμουλα B της Life Extension. Η Life Extension, αμερικάνικη εταιρεία, παράγει τις καλύτερες B, οι οποίες είναι δυνατές και ενεργοποιημένες. Μέσα στην ισχυρή και ενεργοποιημένη φόρμουλα B υπάρχει η B1, υπάρχει η μπεμφοθιαμίνη, η οποία τι κάνει? Παίρνει τον ξηρό καρπό και του βγάζει μέσα όλα τα θρεπτικά στοιχεία. Όταν λοιπόν μπορούμε και μεταβολίζουμε, επεξεργαζόμαστε, τι σημαίνει ρε μεταβολισμός? Εσύ τρως ξηρούς καρπούς και γίνεται εγκέφαλος. Εσύ τρως ξηρούς καρπούς και γίνεται λοιπόν μυς, κόκαλα. Αυτό σημαίνει μεταβολισμός, μετατροπή. Ποιος μπορεί να σου μετατρέψει ρε τις τροφές? Το ντεπών, η ασπιρίνη? Ξύπνα Έλληνα, ξύπνα. Και στην Ευρώπη που σε έχουνε, σε βομβαρδίζουνε με λάθος σκέψεις. Δεν μπορούμε να θεραπεύσουμε τον οργανισμό εάν τυχόν δεν τρώμε αληθινές τροφές και δεν παίρνουμε β. Και οι καλύτερες β είναι οι αμερικάνικες της Life Extension. Έρχεται λοιπόν η Life Extension και σου ενεργοποιεί τους ξηρούς καρπούς και έτσι λοιπόν παίρνεις ενέργεια. Μόλις φας εσύ το πρωινό σου με τους ξηρούς καρπούς και την ισχυρή φόρμουλα B, καπάκι παίρνεις το Super CLA της Life Extension. Το Super CLA, το οποίο λέγεται λινελαϊκό οξύ. Τι κάνει αυτό το λινελαϊκό οξύ? Πηγαίνει και εμποδίζει το λίπος να αποταμιευτεί. Το λίπος έχει ένζημα τις λεγόμενες λιπάσες, που υπάρχει λοιπόν μία λιπάση που παίρνει το παραπανήσιο φαγητό και το αποταμιεύει. Αυτή λέγεται λιποπρωτεΐνη λιπάση. Αυτή η λιποπρωτεΐνη λιπάση όταν παίρνει στο CLA εμποδίζει να αποθηκευτεί. Όταν λοιπόν εσύ τρως και μετά το φαγητό παίρνεις το σούπερ λινολεϊκό οξύ της Life Extension, αυτό λοιπόν το συζευμένο λινελαϊκό οξύ τι κάνει? Εμποδίζει λοιπόν την λιποπρωτεϊνική λιπάση να αποταμιεύσει λίπος. Το λίπος κυκλοφορεί μέσα στο αίμα με πρωτεΐνες. Το λίπος δεν είναι ελεύθερο να κυκλοφορεί, μέσα στο αίμα. Όταν το λίπος κυκλοφορεί μέσα στο αίμα, μπορεί να πάθουμε εμβολή από λίπος. Το λίπος μετακινείται μέσα στο αίμα με πρωτεΐνες, που λέγονται λιποπρωτεΐνες. Αυτές λοιπόν οι λιποπρωτεΐνες περιέχουν μία λιπάση, που αν τυχόν αυτή η λιπάση ενεργεί, θα πάει και θα την αποταμιεύσει στο λίπος.
Δηλαδή το λίπος που περισσεύει από την καύση των κυτάρων θα αποταμιευτεί στους κόλους και στις κοιλιές. Έρχεται το λινολεϊκό οξύ και το εμποδίζει αυτό το ένζυμο. Το εμποδίζει. Το εμποδίζει αυτό το ένζυμο. Έτσι. Πάει αυτό. Άρα λοιπόν επί 6 ώρες δεν πεινάω, διότι τρώω τις λιποπρωτεΐνες του πρωινού. Το λίπος του πρωινού κυκλοφορεί επί 6 ώρες σαν λιποπρωτεΐνες. Άμα λοιπόν δεν πάρω το λινελαϊκό οξύ, το CLA, το λίπος αυτό θα αποταμιευτεί. Άρα το σούπερ λινελαϊκό οξύ με κάνει να μην παχαίνω, αλλά τι γίνεται, με βοηθάει να κάψω το φαγητό και να μην πεινάω. Όταν λοιπόν μετά το πρωί πάρω το σούπερ λινολεϊκό οξύ, επί 6 ώρες μέχρι τις 2 η ώρα δεν πεινάω. Αλλά το κάνει το σούπερ λινολεϊκό οξύ. Πάει αυτό. Ξανατρώω το μεσημέρι, ξεσκίζουμε. Μόνο ψωμί να μην φας. Φάει ξηρούς καρπούς. Έτσι. Και μετά ξαναπαίρνεις το σούπερ λινολεϊκό οξύ και επί 6 ώρες δεν πεινάς. Γιατί? Διότι εμποδίζει την λιπάση, την λιποπρωτεϊνική να αποταμιεύσει λίπος. Το τρως εσύ. Αντί να αποταμιεύεται, το τρως εσύ. Αντί να αποταμιεύεται, το τρως εσύ και γι' αυτό δεν πεινάς. Δεν είναι αναραξιογόνο, απλώς το λίπος το τρως εσύ. Δεν αποταμιεύεται. Η μία λειτουργία. Η άλλη λειτουργία, ότι ενεργοποιεί μια άλλη λιπάση, η οποία λέγεται λιπάση της καρνιτίνης. Και μπορεί λοιπόν και λιώνει το λίπος από την κοιλάρα σου και την κολάρα σου. Με λίγα λόγια, σήμερα προβάλλω τις βιταμίνες που χρειάζεται για το ανοσοποιητικό, που είναι η φυτική φόρμουλα C, είναι να πάρουμε το βιοκολαγόνο της Life Extension για τα γόνατα, διότι χωρίς κίνηση δεν γίνεται τίποτε. Εδώ το έχω. Βιοκολαγόνο, αυτό το μικρούλι καψουλίτσα, αυτή εδώ, αυτό. Το παίρνω κι εγώ και η γυναίκα μου, αυτό εδώ. Βιοκολαγόνο της Life Extension. Αμερικάνικο, το καλύτερο. Έχει μέσα άθικτα τα μόρια του κολαγόνου. Όταν τα μόρια του κολαγόνου καταστραφούν από την επεξεργασία, διότι θέλουν να βγάλουν κολαγόνο, τα βράζουνε, ρίχνουν οξέα και τα καταστρέφουν. Η Life Extension το αφαιρεί το κολαγόνο με μηχανικό τρόπο, όχι με χημικό να το καταστρέφει, οπότε τα μόρια είναι άθικτα και κάνουν τη δουλειά. Εάν θέλετε λοιπόν κολαγόνο, μόνο βιοκολαγόνο της Life Extension. Αμερικάνικο. USA. Οκ. Πάει αυτό. Συνεχεία λοιπόν πρέπει να βοηθήσουμε το μεταβολισμό των τροφών. Ο μεταβολισμός των τροφών γίνεται με την ισχυρή φόρμουλα B μετά το φαγητό και το λινολεϊκό οξύ, το CLA, για να μπορεί λοιπόν ο οργανισμός να παίρνει το παραπανήσιο φαγητό και να μην αποταμιεύεται και να λιώνει σιγά σιγά και το αποθηκευμένο λίπος με την καρνιτίνη, με τη λιπάση της καρνιτίνης. Τώρα, εάν θέλετε να έχετε περισσότερες καύσεις, θα πάρετε τη φόρμουλα της καρδιάς. Η φόρμουλα της καρδιάς περιέχει καρνιτίνη, Q10 και ταυρίνη. Εγώ λοιπόν το παίρνω. Γιατί? Διότι είχα πρόβλημα στην καρδιά, είχα κλάσμα εξωθήσεως. Πρέπει να μιλάς τόση ώρα, ρε πούτη. Παίρνω λοιπόν τη φόρμουλα της καρδιάς, η οποία τι κάνει? Μου παίρνει το φαγητό που έχει την καρνιτίνη, το βάζει μέσα στα μυτοχόνδρια και το καίει. Όποιος θέλει καλύτερη δουλειά, εκτός από το λινολεϊκό οξύ, παίρνει και τη φόρμουλα της καρδιάς. Και ιδιαίτερα όταν είναι σαράβαλο σαν και εμένα, που έχει κλάσμα εξωθήσεως χαμηλό. Ποιος μου δυναμώνει λοιπόν το αίμα που στέλνει η καρδιά? Η φόρμουλα της καρδιάς. Όλοι οι άνθρωποι έχουν αρρυθμίες και έχουν προβλήματα στην καρδιά.
μόνο η φόρμουλα της καρδιάς μπορεί και θεραπεύει. Και βέβαια μην ξεχνάτε να καπνίζετε. Μια χαρά, έτσι. Η φόρμουλα λοιπόν της καρδιάς δυναμώνει την καρδιά και τους μυς και βοηθάει λοιπόν τις καύσεις και το μεταβολισμό. Διότι οι καύσεις δημιουργούν ενέργεια για την καρδιά και για τον εγκέφαλο. Εντάξει, και πάω στο σηκώτη. Το σηκώτη λοιπόν το έχουμε τώρα καταταλαπορήσει με τα γλυκά και τα ποτά. Εάν λοιπόν κάνετε εξετάσεις και δείτε ανεβασμένες τις τρανσαμινάσες ή λίπος στο σηκώτη, μη στεναχωριέστε, υπάρχει η φόρμουλα του σηκωτιού της Dr. Φόρμουλας. Η φόρμουλα λοιπόν του σηκωτιού περιέχει μέσα ουσίες φυτικές που σε 2 μήνες κάνουν το σηκώτη καινούριο. Έρχεται το Πάσχα, ξαναταλαιπωρείς το σηκώτη, ξαναπαίρνεις τη φόρμουλα. Σε δουλειά να βρισκόμαστε. Παιδιά, είναι ωραίο να τρώμε και να θεραπεύουμε. Να τρώμε και να θεραπεύουμε. Σκοπός είναι να μην μπορούμε να θεραπευτούμε. Τα φάρμακα δεν θεραπεύουνε. Πώς μπορώ να σας το πω? Μόνο οι φόρμουλες. Για τα γόνατα μίλησα, για τα νεφρά λοιπόν υπάρχει η φόρμουλα των νεφρών. Η φόρμουλα των νεφρών τσακίζει τα μικρόβια, τσακίζει τις πέτρες. Ανδρέας Φικιώρης ενεργοποιεί όλες τις λειτουργίες του οργανισμού με τις βιταμίνες και θεραπεύει τα όργανα με τις φόρμουλες. Σήμερα λοιπόν, επειδή είμαστε σε περίοδο κρύο, σας προέβαλα την φυτική φόρμουλα από το ένα χέρι, έτσι, και το βιοκολαγόνο από το άλλο. Η φυτική φόρμουλα ενεργοποιεί όλο το ανοσοποιητικό σύστημα και το βιοκολαγόνο τσακίζει τις φλεγμονές των γονάτων, δυναμώνει την ομορφιά του δέρματος και γενικά χτίζει καινούρια κόκαλα και μία. Βιοκολαγόνο της Life Extension from America. Πάμε λοιπόν παιδιά, διάλειμμα, περιμένω τις ερωτήσεις σας, να σας βάλω στο πρόγραμμα του Φικιώρη. Πάμε για διάλειμμα. Λοιπόν, για να καταλάβετε την αξία της εκπομπής, παίρνω ένα παράδειγμα. Ένας κύριος 55 χρονών έχει κάνει 4 bypass. Η καρδιά αιματώνεται με 4 αγγεία. Έτσι, την δεξιά στεφανιαία, η οποία ήταν βουλωμένη, έκανε bypass. Την αριστερή στεφανιαία, η οποία ήταν βουλωμένη, έκανε bypass. Τον κεντρικό κατιόντα κλάδο, ήταν βουλωμένος, που είναι ο πιο επικίνδυνος, μπορεί να πάθεις ανακοπή. Και η περισπομένη, η οποία αιματώνει το πίσιο τείχομα της καρδιάς. Και αυτά λοιπόν ήταν βουλωμένα, 55 χρονών. Αν αυτός ο πέδαρος έπαιρνε από τα 40 του την φυτική φόρμουλα σε 3 την ημέρα, έπαιρνε μαγνήσια 2 κάθε βράδυ, έπαιρνε 1 B και έπαιρνε και 3 ω3, αυτός λοιπόν ο άνθρωπος δεν θα είχε καταστραμμένα τα αγγεία του. Αυτός λοιπόν τι είναι? Τα έγραψε όλα στις αγιονάρες του, ναι, στις αγιονάρες του, κάπνιζε, έτρωγε και σου λέει μη στεναχωριέσαι ρε, ο καρδιοχειρουργός θα με σώσει. Αν δε χειρουργήθηκε, έκανε 4 bypass και πάλι λέει έχει προβλήματα. Φίλε, καλά λοιπόν που άνοιξες το κανάλι του Art για να σου πω ότι πρέπει οπωσδήποτε, Λεβέντη μου, να πάρεις την φυτική φόρμουλα της Dr. Φόρμουλας. Με τις χούφτες, χούφτωσε. Εδώ είναι από κάμου, ασερόλα πιπερόνα. Πάει αυτό. Γιατί? Για να σταματήσεις αυτές τις ελεύθερες ρίζες που πηγαίνουν και σου καταστρέφουν τα αγγεία. Τα αγγεία λοιπόν δεν τα θεραπεύει το bypass. Το bypass ανοίγει δρόμο για να ματωθεί η καρδιά. Αλλά η θεραπεία γίνεται μόνο, only, με τη φυτική φόρμουλα της Dr. Φόρμουλας. 3 την ημέρα. Πάει αυτό. Επειδή συνεχώς βρισκόμαστε σε ένα
εχθρικό περιβάλλον, θα παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ το χυλικό μαγνήσιο να μην κάνουν σπασμό τα αγκία σου. Πάει αυτό. Οπωσδήποτε θα παίρνεις την ισχυρή φόρμουλα B ένα πρωί, ένα μεσημέρι, μετά φαγητό και αν τυχόν σίγουρα θα σου έχουν δώσει πλαβίξ και τέτοια, θα παίρνεις και ένα σούπερ ωμέγα 3 το μεσημέρι. Το μεσημέρι. Και θα πηγαίνεις καλά και θα κάνεις και περπάτημα. Αν δεν τα κάνεις αυτά, φίλε, θα βουλώσουνε άλλα αγκία που λέγονται λαγόνια, που λέγονται μυριαία, που λέγονται κνημιαία, που λέγονται τριχοειδή αγκία. Το πιασες. Κράτησέ το λοιπόν, μη σου φύγει. Λοιπόν, όποιος δεν παίρνει τις βιταμίνες, δεν αλλάζει την κακιά τροφή, τη βιομηχανοποιημένη με αληθινή τροφή, δεν κάνει μια γυμναστική που κάθε μέρα σας φέρουν το μανόλι, έτσι, τότε λοιπόν τον περιμένουνε τα νοσοκομεία και οι ταλαιπωρίες. Κάποιος που κάνει, λέει, αιμοκάθαρση, μπορεί να τα πάρει. Θα ρωτήσεις τον νεφρολόγο. Γιατί να τα πάρεις. Εσύ λοιπόν κατέστρεψες τα νεφρά. Όλα βγαίνουν τα νεφρά. Δεν μπορώ να σου απαντήσω. Λοιπόν, 27 χρονών ένα μάνουλο έχει ευξημένη ταχύτητα καθυσίσεως. Τι σημαίνει ότι έχω ευξημένη ταχύτητα καθυσίσεως. Είμαι σε ντίγκα φλεγμονή. Πρώτα να πας σήμερα να σε δει ο γιατρός. Να εντοπίσει που είναι αυτή η φλεγμονή. Πας λοιπόν στο γιατρό, σε φορτώνει με αντιβίωση, σε φορτώνει λοιπόν με αντιφλεγμονώδη. Από εκεί και πέρα χρειάζεσαι οπωσδήποτε τη διάγνωση του γιατρού. Εν συνεχεία, μωρό μου, κουκλάρα μου, γκομενάρα μου, θα πάρεις τη φυτική φόρμουλα σε 3 την ημέρα, η οποία θα δυναμώσουν το ανοσοποιητικό, θα πάρεις μια ισχυρή φόρμουλα B, δεν θα τρως βλακίες, θα τρως κανονική τροφή και θα πάρεις για ένα διάστημα 2-3 μηνών την βιταμίνη D. Η βιταμίνη D ενεργοποιεί μπαμ και κάτω το ανοσοποιητικό σύστημα. Βιταμίνη D3 της Life Extension. Βιταμίνη D3 της Life Extension. Για 3 μήνες, έτσι. Την ισχυρή φόρμουλα B συνέχεια. Πάει και αυτό με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Πάω λοιπόν στο σηκώτη. Το σηκώτη λοιπόν το ταλαιπωρούμε πρώτα με τα γλυκά. Όποιος τρώει γλυκά ανεβάζει την ινσουλίνη. Όταν τρως μια μπουκιά γλυκά ανεβάζεις λίγο ινσουλίνη. Τρως 2 μπουκές, διπλάσια ινσουλίνη. Τρως όλο το γλυκό, ντίγκα στην ινσουλίνη. Η ινσουλίνη λοιπόν πηγαίνει στο σηκώτη και ενεργοποιεί το ένζυμο ρεδουκτάση και παράγει χολυστερίνη. Επειδή λοιπόν εσύ έχεις πολλή χολυστερίνη, αλλά δεν έχεις πολλά άλατα να διαλύσει τη χολυστερίνη, διότι η χολή είναι χολυστερίνη και χολικά άλατα. Από τι φτιάχνεται η χολή, από τι, χολυστερίνη και άλατα. Από τι φτιάχνεται η χολή, χολυστερίνη και άλατα. Εσύ με τα γλυκά φτιάχνεις πολύ χολυστερίνη, δεν έχει απορροφήσει το σηκώτη σου άλατα από το έντερο και τότε λοιπόν κάνεις πέτρες χολυστερίνης. Οι πέτρες που έχεις, τζουτζούκα μου, είναι χολυστερίνη. Πώς θεραπεύεται. Θα πάρεις μωρό μου το ΣΑΜ. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ το ΣΑΜ, το οποίο ανοίγει τα χοληφόρα και θα παίρνεις την ισχυρή φόρμουλα B 3 την ημέρα της Life Extension, θα παίρνεις και τα Super Omega 3 της Dr. Formulas, τα Omega 3 της Dr. Formulas. Εντάξει. Και επιπλέον κάθε πρωί θα πίνεις ελαιόλαδο παραγωγού. Το ελαιόλαδο παραγωγού έρχεται και καθαρίζει το σηκώτη. Το καλαμποκέλαιο που δίδει η ψυχούλη. Την έβλεπα την ψυχούλη εχθές να τηγανίσει πατάτες με καλαμποκέλαιο και μου ερχόταν να της δώσω μία να την κοντίνω. Μέχρι εδώ με έχει φέρει.
Γυναικάρα είναι. Έχει ένα ωραίο μαλλί ψυχούλη, περιγράφεται. Κυρία Ψυχούλη, μην τηγανίζεις με καλαμποκέλαιο. Δημιουργείς πέτρες στη χολή. Φτιάχνεις γλυκά πέτρες στη χολή. Κυρία Ψυχούλη, αρρωσταίνεις το σηκώτη. Κυρία Ψυχούλη, ναι, μου λέει, βγάζω λεφτά. Αυτό έχει. Αυτό έχει. Το σκάει λοιπόν όλη την ημέρα, βιτάμ, φλόρα, καλαμποκέλαιο, ηλιέλαιο, γλυκά. Και από κάτω βλέπεις 200 βιομηχανίες που κάνουν τους ανθρώπους αρρώστους. Παιδιά, η βιομηχανοποιημένη τροφή αρρωσταίνει τον κόσμο. Τι άλλο να σας πω. Κυρία μου, και κόβοντας βέβαια και τα γλυκά. Τζουτζούκα μου, μωρό μου. Έτσι. Έχει λέει και ζάχαρο. Να το. Δεν σας το λέω εγώ. Ότι το ζάχαρο τις κάνει πέτρες. Όλα ξεκινάνε από το ζάχαρο. Ο κακός μεταβολισμός γίνεται από το ζάχαρο. Παίρνει λέει χάπια. Πρώτα σου είπα να μην τρως γλυκά. Όλοι οι διαβητικοί πρέπει να παίρνουν το χρώμιο της Life Extension, το χρώμιο, όλοι, πριν από το φαγητό, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, και μετά το φαγητό, για να μην καταστραφούν τα αγκία και τα νεύρα τους, θα παίρνουν την καρνοσίνη. Όλοι οι διαβητικοί, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, θα παίρνουν καρνοσίνη της Life Extension. Εάν τυχόν δεν παίρνουν την καρνοσίνη, σιγά το ζάχαρο καταστρέφει τα μικρά αγκία. Τα μικρά αγκία δεν τα φτιάχνουν οι αγκιοχειρουργοί, λένε ψέματα. Δεν μπορεί να χειρουργήσεις ένα τριχοειδές αγκείο, μην τρελαθούμε. Οι χειρουργοί χειρουργούν αορτές, λαγόνια, μυριαία, μεγάλες αρτηρίες. Τα τριχοειδή δεν τα θεραπεύουν και σου λένε θεραπεύω το διαβητικό ψέμα. Είναι όπως υπάρχουν ψεύτες σε όλα τα επαγγέλματα, υπάρχουν μεγαλοψεύτες, σπουδαίοι, καλοί χειρουργοί, αλλά ψεύτες, που σου λένε θεραπεύω το διαβητικό πόδι. Το διαβητικό πόδι δεν το θεραπεύει τίποτα άλλο, εκτός το βοηθάνε οι βιταμίνες καρνοσίνη και για τα νευράκια λιποϊκό οξύ. Ανδρέας Φικιώρης, ιατρός που ασχολείται με την βιοχημία, την μοριακή βιολογία και δεν ασχολείται ούτε με τα φάρμακα ούτε με τα χειρουργία. Αυτά τα κάνουν 25 άλλοι χιλιάδες γιατροί. Εγώ θέλω να βοηθήσω τον κόσμο με τη διατροφή, με τις βιταμίνες, με τη γυμναστική. Είμαι 67 χρονών και όπως με βλέπετε λοιπόν κάθε μήνα νιώθω καλύτερα. Απλώς να βρίσκετε καλούς γιατρούς. Θέλω ακόμα άλλη μια φορά να ευχαριστήσω τον κύριο Ανδρικόπουλο, ο οποίος είναι διευθυντής στο Ερίκος Δινάν, μου θεράπευσε την κολπική μαρμαργή και τον πτερυγισμό. Έχω μία κυρία εδώ, η οποία ξεκίνησε να κάνει κολπική μαρμαργή. Κυρία μου λοιπόν, θα πας στο Ερίκος Δινάν για να σε φτιάξουνε. Ερίκος Δινάν λοιπόν μπορούν να φτιάξουν κολπικές μαρμαριές και τα υπόλοιπα. Έτσι, πάω για διάλειμμα και θα ξαναεπανέλθω. Μόνο η Β δίνει ζωή. Ζωή και Β είναι το ίδιο πράγμα. Β, ζωή. Σίγουρα τα φάρμακα χρειάζονται για να μην ψοφήσετε. Είναι οι πατερίτσες για να μπορέσετε λοιπόν να ψευτοκυκλοφορείτε. Αλλά μόνο οι βιταμίνες σου δίνουν ζωή. Και να δείξω άλλη μια φορά, το βιοκολαγόνο της Life Extension. Βιοκολαγόνο, να το. Φοβερό βιοκολαγόνο. Να το εδώ, το καλύτερο κολαγόνο. Δεν είναι κατεστραμμένο. Ατόφια μόρια κολαγόνου. Διάλειμμα. Παιδιά, όλοι οι Έλληνες πρέπει να παίρνουν την φυτική φόρμουλα ΣΕ, της Dr. Φόρμουλας, που βγαίνει από το φυτό κάμου που έχει το περισσότερο ΣΕ. Την ασερόλα που έχει τη μεγαλύτερη ΣΕ. Και την πιπερίνη πάρα πολλά ποσότητα ΣΕ. Ενώνεται σε φυτικές κάψουλες και την παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Σου φτιάχνει το ανασωπητικό,
σου φτιάχνει κολαγόνο και γενικά λοιπόν είναι η πλέον απαραίτητη βιταμίνη σε αυτή τη ζούγκλα που λέγεται περιβάλλον. Ζου σε μια ζούγκλα. Άμα δεν πάρεις την φυτική φόρμουλα C, την πάτησες. Πάει αυτό. Όλος ο κόσμος αναζητάει ένα κολαγόνο. Υπάρχουν κολαγόνα που είναι κατεστραμμένα τα μόρια και δεν κάνουν καλή δουλειά και υπάρχουν κολαγόνα που δεν είναι κατεστραμμένα διότι βγαίνουν με μηχανικό τρόπο. Αυτό το κάνει η Αμερική με την εταιρεία Life Extension και είναι το βιοκολαγόνο αυτό. Ένα την ημέρα σου φτιάχνει δέρμα, κόκαλα και καλές αρθρώσεις. Εάν έχεις μεγαλύτερο πρόβλημα στις αρθρώσεις, παίρνεις τη φόρμουλα των αρθρώσεων. Η φόρμουλα των αρθρώσεων περιέχει και τέτοιο βιοκολαγόνο, περιέχει και MSM, περιέχει και χονδροϊτίνη, περιέχει και γλυκοζαμίνη, περιέχει και χονδροκαρχαρία. Το σπουδαιότερο πράγμα είναι να έχουμε γερά γόνατα. Πάει αυτό. Από εκεί και πέρα προσέχουμε τα αγκία μας, προσέχουμε τα νεύρα μας και πρέπει να δυνατήσουμε. Προσέξτε. Ξεκινάω από το αδυνάτισμα. Το αδυνάτισμα δεν είναι να χάσω τα κιλά. Τα κιλά είναι από αλάτια και άμυλα. Κρατάνε νερό. Για να χάσεις λίπος πρέπει να παίρνεις το CLA της Life Extension με σουσάμι. CLA με σουσάμι, CLA με σουσάμι, CLA με σουσάμι της Life Extension. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, εφόρου ζωής. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, εφόρου ζωής. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, μετά το φαγητό εφόρου ζωής, για να μπορούν λοιπόν τα λίπη να καίγονται μέσα στα κύτταρα και να μην αποταμιεύονται. Και να μπορεί λοιπόν να σπάει σιγά σιγά το αποταμιευμένο λίπος. Ενεργοποιεί τις λιπάσες. Άλλη λιπάση τη σταματάει και άλλη την ενεργοποιεί. Η δουλειά γίνεται με το ένζημα λιπάσες. Με τα ένζημα λιπάσες. Μόνο το CLA με σουσάμι της Life Extension σταματάει τη λιπάση να πηγαίνει στους κόλους και στις κοιλιές και λιώνει λοιπόν την λιπάση από τις κοιλιές και τους κόλους. Η λιπάση παίζει πρωταρχικό ρόλο για την καλή λειτουργία του λίπους. Έτσι θεραπεύεται. Από εκεί και πέρα, εάν έχεις πολλά κιλά, εκεί είναι ο στούμπος, στη βούλα. Στη βούλα λοιπόν είναι ο στούμπος και σου κάνει τις θαυματουργές ενέσεις Σίμεωνς και σε 40 μέρες οι μεν γυναίκες κάνουν 15 κιλά λίπος, οι δε άντρες 25 κιλά λίπος. Διότι το σπουδαιότερο είναι να μικραίνουμε το μόριο του λίπους και να δυναμώνουμε τους μυς. Δεν είναι να κατουράμε υγρά. 65 με 70% του οργανισμού είναι νερά. Όταν λοιπόν πίνεις εσύ τους καφέδες που διαφημίζουν για δυνάτισμα ή τα τσάγια, κατουράς νερά, στην ουσία πάρε ένα λασίξ να τελειώνουμε. Το πιασες. Κράτα το λοιπόν, διότι εγώ λοιπόν δεν ξέρω μέχρι πότε θα είμαι εδώ. Βαρέθηκα, συνταξιοδοτήθηκα, σας βαρέθηκα, διότι κανένας Έλληνας δεν παίρνει λοιπόν τις βιταμίνες, δεν τρώει υγιεινά και δεν περπατάει. Εγώ λοιπόν συνέχεια συνανάβησω, με τον Ξηρό έκανα ποδήλατο, δίπλα στο αστυνομικό τμήμα. Συναντιόμαστε λοιπόν έξω από το αστυνομικό τμήμα με τον Ξηρό και κάναμε ποδήλατο. Του λέω, από πού είσαι ρε φίλε? Μου λέει, είμαι από το εξωτερικό, βλέπεις λέει, τα μαλλιά μου είναι ξανθιά. Κάναμε ποδήλατο στην Ανάβησο, μόνο εγώ και ο Ξηρός κάναμε. Δεν είναι ρε πως αδυνάτησε ο Ξηρός ρε. Με το ποδήλατο. Παιδιά, στείλτε κανένα ποδηλατάκι τώρα και στον Κορυδαλό ρε. Θα στέλνω το Μανώλη να του κάνει τον Κορυδαλό Λοιπόν, παιδιά, εδώ θεραπεύουμε. Λοιπόν, άντε, μια που είμαστε στο Σικώτη, πολύποδες λέει στη Χολή. Αυτό δεν λέγεται χολή, χολιδόχος κίστη λέγεται. Όταν λοιπόν εσύ τρως σκατά, τα σκατά αυτά που τρως ερεθίζουν λοιπόν τη χολιδόχο κίστη και σου κάνουνε πέτρες. Τζουτζούκα μου, μωρό μου, κουκλάρα μου, θα παίρνεις μωρό μου οπωσδήποτε τη φόρμουλα του Σικωτιού για 2 μήνες, οπωσδήποτε θα παίρνεις την μπε πρωί, μεσημέρι, βράδυ και 3 ηχθιέλαια πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Θα πίνεις ελαιόλαδο παραγωγού και πολύ νερά και έτσι λοιπόν θα σταματήσεις τις φλεγμονές της χολιδόχου κίστεως
και κατ' επέκταση θα μειώσεις τους πολύποδες. Όσο ερεθίζεις τη χολιδόκοκίστη και κάνεις φλεγμονές, τόσο θα γίνονται οι πολύποδες. Πολυποδάκια. Μετά μπορεί να γίνει ένα καρκινάκι. Η πατήτιδα Β, 49 χρονών. Και εγώ έχω περάσει πατήτιδα Β. Συνήθως την ψωνίζουμε από μετάγγιση αίματος ή από μη αποστηρωμένα εργαλεία, οδοντίατροι και τέτοια. Λοιπόν, αγάπη μου, θα πάρεις οπωσδήποτε τη φόρμουλα του σηκωτιού, πάρ' την για 3 μήνες. Με γκις. Θα πάρεις οπωσδήποτε μία ισχυρή φόρμουλα B, μία, και 3 ηχθιέλαια της Dr. Φόρμουλας, καλό ελαιόλαδο και πολύ νερό και μια χαρά. Ακούστε κάτι, οι πατήτιδες είναι σε οξία φάση και σε χρόνιες. Όταν περάσεις στην οξία φάση και δεν σου κάνει ζημιά, μετά αφήνει μια αμνησία και λειτουργούν τα αντισώματα. Ξέχασέ το. Τα αντισώματα ανιχνεύονται. Δεν ανιχνεύονται οι ιοί. Αναζωπυρώσεις γίνονται μόνο στην υπατήτηδα C. Έχει ένα νεφρό, 66 χρονών, και έχει ρευματοειδή αθρίτιδα. Αυτή λοιπόν η γυναίκα με ένα νεφρό τι θα πάρει? Μεθοτρεξάτη, αμπρέλ που είναι για τη ρευματικά. Μωρό μου 66 χρονών, κουκλάρα μου, γράψε. MSM, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, άφοβα. Θα πάρεις οπωσδήποτε την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Η αντιφλεγμονώδη φόρμουλα της Dr. Φόρμουλας βγαίνει από ανανά, μπροσβέλια, από, πώς λέγεται, και βγαίνει από 3 φυτικές ουσίες. Η μία είναι η μποσβέλια, έτσι, δρομελαΐνη, μποσβέλια και κουμαρίνη. Και θα σε βοηθήσει με γκις. Και παίρνεις το βράδυ ένα βιοκουρκουμίν της Life Extension. Είναι αμερικάνικη εταιρεία η Life Extension. Το βιοκουρκουμίν το έχουν Ινδοί σαν το καλύτερο αντιφλεγμονώδη. Παίρνεις αυτά τα 3, δεν επηρεάζουν τα νεφρά και έτσι ζεις μια χαρά. Με εγγύηση ο πρώην αναισθησιολόγος Ανδρέας Φικιώρης. Τώρα είμαι είμαι συνταξιούχος. Τι να κάνω ρε παιδιά, βαρέθηκα. Αλλά την εκπομπή εδώ θα φωνάζω ότι μόνο οι βιταμίνες και μόνο οι φόρμουλες θεραπεύουν τα όργανα. Μόνο. Τα φάρμακα χρειάζονται για να μην πεθάνω. Αλλά λίγο. Αλλεργική ρινίτιδα 55 χρονών. Η Life Extension φτιάχνει μια βιταμίνη C που την ενώνει με κουερσετίνη. Θα πάρεις λοιπόν τη βιταμίνη C της Life Extension την αμερικάνικη μαζί με κουερσετίνη και θα παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ και μετά θα παίρνεις και το Butterbear της Life Extension ένα πρωί, ένα βράδυ. Και θα σου πω εγώ αν θα έχεις αλλεργική ρινίτιδα με υπογραφή και σφραγίδα. Διότι ποιος θεραπεύει τις αλλεργίες? Μόνο η φυτική φόρμουλα C. Έρχεται και η κουαρσετίνη και θα κάνεις θαύματα. Λοιπόν, έχω λοιπόν ανθρώπους που τα νεύρα τους εδώ στη μέση συμπιέζονται. Και καθώς συμπιέζονται, καταστρέφονται τα νεύρα και έχουμε μουδιάσματα στις πατούσες. 65 χρονών. Γράψε Κωστάκη και όλοι οι υπόλοιποι που έχετε πρόβλημα στη μέση. Το φάρμακο λέγεται μπενφοθιαμίνη της Life Extension. 2 πρωί, 2 βράδυ. 2 πρωί, 2 βράδυ. 2 πρωί, 2 βράδυ. Θα πάρεις οπωσδήποτε την ισχυρή και ενεργοποιημένη βιταμίνη B της Life Extension, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, και θα πάρεις οπωσδήποτε το MSM της Life Extension, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. 3. Μπενφοθιαμίνη, ισχυρή φόρμουλα B και MSM. Και θα σου πω εγώ, αν έχεις πρόβλημα στη μέση, εάν μουδιάζουν τα πέλματα. Με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Εάν τυχόν δεν δεις τεραστία διαφορά,
τότε θα με πάρεις τηλέφωνο να σου πω να πάρεις και το R λιποϊκό οξύ. Διότι όταν είναι κατεστραμμένα τελείως τα νεύρα, το μόνο που τα ξανααναζωογονεί είναι το R λιποϊκό οξύ. Περιορίσου τώρα στην πενφοθιαμίνη, στην κέρδια. Τελειώσαμε για σήμερα. Μπέστε λοιπόν στις βιταμίνες, στις φόρμουλες, αλλάξτε την βιομηχανοποιημένη τροφή με αληθινή, κάντε λίγο γυμναστική με το Μανώλη και θα πάτε καλά. Διαφορετικά σας περιμένουν πολλά δεινά. Η Ελλάδα θα είναι χώρα γερόντων, φτωχών και αρρώστων. Μόνο οι βιταμίνες, μόνο η διατροφή, μόνο η γυμναστικούλα μπορεί λοιπόν και ξανά αναζωογονεί τα κύτταρα. Ανδρέας Φικιώρης, παιδιά, χρόνια πολλά στους Γιάννηδες και άντε παιδιά και χρόνια πολλά και χρόνια καλά με Β. Πηγαίνετε και πάρτε το βιοκολαγόνο της Life Extension. Βιοκολαγόνο άφικτο, βιοκολαγόνο της Life Extension, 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 βιοκολαγόνο της